Σήμερα θα παίξουμε εγώ η Προτσίκα με τον Τζούβλι. Αχα! Pop Playtime Chapter 2. Ξεκινήσαμε. Ωραία, θα περάσουμε σήμερα. Πρώτη λέει. Λοιπόν, παιδιά, τα έχει παίξει. Μην δίνετε πολύ σημασία. Μπρ, παταπιμ, πατατατατατα. Με τα brain rot. Παιδιά, να ξέρετε, όποιος βλέπει το βίντεο που όποιος έβγαλε τα brain rot και βλέπει αυτό το βίντεο, να ξέρετε, όποιος έβγαλε ότι brain rot υπάρχει, είναι βλαμμένος. Ρε, πάρε το κλειδί, άχρηστε. Είναι το τουμ σαγούργα μου το. Μπρ, παταπιμ. Τι είναι αυτό? Άρα λίγο. Έλα, άνοιξε επιτέλους. Τι μπρ πάτα. Πω, έλα τώρα. Σε φάση μπρ παταπιμ μπρ. Έλα τώρα. Τι είναι ρε, έλα τώρα? Τι έρθω τώρα? Αχα, είμαι πολύ αστής, το ξέρω. Πόπι, άντε ρε φίλε. 5 ώρες. Κατέβασε το κουτί επιτέλους. Άντε ρε Πόπι, πάλι έκλασες, ένουσα. Άντε ρε Τζούβλι. Ευχαριστώ Πόπι. Ωραία. Ωραία. Πόπι, άντε βαρέθηκα. Προτσίκα, να πούμε ποιο θα είναι το επόμενο βίντεο. Το επόμενο βίντεο δεν ξέρουμε ακόμα τι θα είναι. Λοιπόν, παιδιά, επειδή λέει βλακίες, ξέρουμε τι θα είναι. Τι θα είναι? Τέτοιο ρε. Τι είχαμε πει? Α, ωραία. Θα είναι στείλε brain rot. Τι λες! Καλά, άντε, στείλε brain rot. Ωραία, περιμένετε. Παιδιά, γράψτε κάτω στα σχόλια αν θέλετε στείλε brain rot. Βασικά και να μην θέλετε θα κάνουμε, αρχιστήκαμε κιόλας. Εντάξει, όχι, πλάκα κάνω. Απλά ναι παιδιά, μην γράψετε στα σχόλια, θα κάνουμε. Ναι. Μπρο, δεν ξέρω γιατί γελάω αυτή τη στιγμή. Λοιπόν παιδιά, η Προτσίκα παίζει το Pop Playtime 2, εγώ παίζω να μην παίξω και καθόλου. Απλά κάθομαι και σχολιάζω. Με τη ζωή μου. Εδώ η Προτσίκα κάνει ό,τι της κατέβει στο Μυαλό. αυτό. Ρε μπρο, σταμάτα. Τζούβλι, άσε μας τώρα. Λοιπόν, να σου πω. Easy. Easy bro, easy. Easy μάγα μου. Ανοίγει η πορτίτσα. Η πορτίτσα. Μας κλέβει το χέρι. Ωρε μάμι, χεστήκαμε πάνω μας. Έλα τώρα ρε μάμι. Άντε ρε μάμι. Ωραία παιδιά, τέλειωσε να μιλάει. Επιτέλους. Το βούλωσε. Αυτή η πόρτα. Άντε πήγε, τέλος άνοιξε. Πάμε για το πρώτο παιχνίδι. Να φτιάξουμε πρώτα το πράσινο χέρι και μετά πάμε στο πρώτο παιχνίδι. Και όταν περάσουμε το πρώτο παιχνίδι θα κλείσει το βίντεο. Τόσο απλό. Πολύ απλό μάγκες μου. Το επόμενο βίντεο θα είναι στυλάκι brain ρωτάκι. Ναι. Wow, μάγα μου.
Μάγκα μου. Μάγκα μου. Σταμάτα τώρα, εντάξει. Μάλιστα. Παιδιά, τώρα τον βλέπετε ήρεμο, αλλιώς μετά θα με χέσει. Βρόπε. Παιδιά, δεν ξέρω γιατί γελάω, απλά γελάω μόνος μου. Πάρ' το παιδάκι μου επιτέλους. Και... ναι. Πού πάω? Έλα. Ουάου. Αου. Πόνεσαι. Wow, ήθελα να πω. Αυτό πόνεσαι. Έλα, τέλειωνα ρε φίλε. Έλα, ρε φίλε, τι βαράς. Πρέπει να παίξουμε το πρώτο παιχνίδι. Άντε ρε φίλε. Πω. Άργε. Άνοιξε επιτέλους. Επιτέλους. Ο Γιωργάκης πήγε μια βόλτα. Ποιος είναι ο Γιωργάκης? Πού να ξέρω. Απλά πέταξε ένα τυχαίο όνομα. Ρε σταμάτα. Παιδιά, και πριν αυτό έκανε. Τι λες ρε. Γιατί λες ψέματα. Ελπίζω να μην το ακούσατε παιδιά. Έλα. Γαμώτο. Παιδιά, ο Δημήτρης βλέπει ποδοσφαιρικές κάρτες. Γαμώτο. Παιδιά, τι λες ρε φίλε, βλέπω αυτό το πράγμα που παίζεις. Τι λες ρε ψεύτη? Εντάξει, όχι παιδιά, ποδοσφαιρικές κάρτες βλέπω βαριά με τη ζωή μου. Να σου πω την αλήθεια, να βλέπω από playtime. Τώρα θα παίξουμε το πρώτο παιχνίδι, παιδιά. Εδώ πέρα! Παναγία μου. Πάμε! Θα μας καλέσουν αστυνομία. 5 ώρες αργότερα. Παιδιά, είμαστε ακόμα εξηγείο τυπάς. Έχει αυτή την καράφλα. Τώρα ξεκίνησε, μετά από 5 ώρες. Τέλος πάντων. Λοιπόν, Όχι, κοιτάξτε αυτό το μαύρο χάλι. αυτή τη μαύρη πόρτα που δεν ξέρω καν. Μαύρη τρύπα είναι αυτή ρε φίλε. Μπες μέσα να σε φάει ο... Χάκι μου γιγουάκι. Τι... Χάκι μου γιγουάκι. Πες το γρήγορα. Χάκι μου γιγουάκι. Χάκι μου γιγουάκι. Τι λες? Τι! Αυτό είπε. Έλα. Χάκι μου γιγουάκι. Εσύ φύγε ρε φίλε, κίτρινο πράγμα. Τι λες ρε. Κίτρινο πράγμα είναι αυτό. Κίτρινο εξωγήινο. Που μοιάζει σαν την εννοούσα. Τι. Σαν ποιον? Δεν ξέρω. Παιδιά, μην γράψετε στα σχόλια. Τι λες ρε φίλε. Ωραία, παιδιά. Good luck. Blue. Blue, red. Blue, red, yellow. Blue, red, yellow, blue.
Blue, red, yellow, blue. Σκατά, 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 σκατά. Blue, red, yellow, blue. Παιδιά, ακούτε αυτό το σκύλι, κάνω κι εγώ έτσι. Ποιο σκύλι? Δεν ακούς. Yellow. Yellow. Yellow, yellow. Yellow, yellow. Yellow, yellow, red. Yellow, yellow, red, green. Yellow, yellow, red, green. Τώρα θα μιλάμε σε ελληνικά επειδή κάποιοι μπορεί να μην δεν καταλαβαίνετε. Yellow, yellow, red, green, blue. Yellow, yellow. Εκεί Ναι ρε μάγκα μου, το περάσαμε κι αυτό. Round 3. Red, white, white, red, white, white, blue. Πουρε πρωτήκα. Red, white, white, blue, orange. Αυτού του τερατακίου του έχει σχέσει το βρακί. Red. Τι ήταν μετά? Blue, orange. Ωραία φίλε, πόσες έχω βρει. Το βρήκα! Κολόφαρδος ήμουν. Blue. Blue. Blue jay. Blue jay καρδιά. Blue jay καρδιά. Blue jay καρδιά, χαμόγελο, πώς λέγεται. Blue jay καρδιά. Χαμόγελο από αριστερά και δεν θυμάμαι καν. Και πει. Blue jay καρδιά, χαμόγελο. Μετά τι ήταν? Χαμόγελο. Yellow. Ωραία. Ρε προτσί. Ναι. Ωμέγα. Ωμέγα μάγα μου. Περιμένουμε. Λάμδα. Και ξανά. Περάσαμε! Περάσαμε το πρώτο παιχνίδι. Έπεσε μια ποδοσφαιρική κάρτα. Πώς το είπες? Έπεσε μια Ποδοσφαιρική κάρτα. ποδοσφαιρική ρε μπρο. Πορτοκόλλι. Έλα μωρέ, υγεία πάνω απ' όλα. Πού είναι το χαρτάκι, μάμη? Μπρο. Γαφ, στείλε. Έλα μάμη, σταμάτα να μιλάς επιτέλους. Ωραία παιδιά, επιτέλους σταμάτησε. Παιδιά, η μάμη πριν λίγο μας ζάλισε. Έλα. Δεν μπορέσαμε με αυτή τη γριά να μιλάει. Τώρα. Καλά. Ωραία, προχωράμε. Φτάσαμε σε αυτό εδώ το περίεργο μέρος. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, πατήστε like και subscribe. Και γράψτε κάτω στα σχόλια σου πάπι μου νιάνιο. Μην το γράψετε, πλάκα κάνει. Και το λέμε στο επόμενο βίντεο. Ούψ.